Φιλαράκια μου, καλησπέρα. Θέλω να μοιραστώ κάτι πάρα πολύ ωραίο μαζί σας, που αν μπορείτε δεν πρέπει να το χάσετε, και κάποια στιγμή που πιστεύω οι περισσότεροι έχετε έρθει εδώ να το ζήσετε. Είναι φανταστικό. Λοιπόν, 1, 2, 3, αφιερωμένο σε εσάς. Φοντάνα τη Τρέβη. Καταπληκτικά. Έχω έρθει με παρέα. Θα σας κάνω πολλά βιντεάκια για όσους θέλετε να έρθετε Ρώμη, εδώ στην αιώνια πόλη. Θα σας κάνω κάποια βιντεάκια για να μπορέσετε να κάνετε τις διακοπές σας τέλειες, εύκολες, και θα σας πω και θα δώσω και κάποια tips σε όσους δεν έχουν έρθει, γιατί πάρα πολλοί θα έχετε έρθει, είμαι σίγουρος, όπως και εγώ έρχομαι δεύτερη φορά, για να γλιτώσετε και χρήματα και χρόνο και να περάσετε τέλεια. Την αγάπη μου αφιερωμένο σε εσάς. Απλά μαγευτικό. Σας αφήνω, θα κάνουμε πολλά βιντεάκια. Θα είμαι αρκετές μέρες εδώ. Γεια σας.